Οι ειδήσεις που ακολουθούν είναι μια προσφορά των αντιπροσωπιών αυτοκινήτων GM Blue Vavaroutsou, Eastside και Old Mill. Φίλοι της Γκρέκα TV, γεια σας. Θα καλύψουμε συντομία τις κυριότερες ειδήσεις του Καναδά της περασμένης εβδομάδας, κυρίως για όσους από εσάς δεν είχατε την ευκαιρία να τις παρακολουθήσετε σε καθημερινή βάση. Ο Καναδάς, όπως και όλος ο κόσμος τις περασμένες μέρες και τώρα, παρακολουθεί με ιδιαίτερη προσοχή και ενδιαφέρον τις εξελίξεις στη Γάζα. Σε μια ανάρτηση στο Truth Social που κοινοποιήθηκε τη Τετάρτη το βράδυ, ο πρόεδρος των ΗΠΑ Ντόναλντ Τραμπ δήλωσε ότι τόσο το Ισραήλ όσο και η Χαμάς έχουν υπογράψει την πρώτη φάση ενός ειρηνευτικού σχεδίου. Ο Ρεπουμπλικάνος ηγέτης αποκάλυψε ότι όλοι οι όμηροι που κρατήθηκαν στις επιθέσεις της 7ης Οκτωβρίου 2023 στο Ισραήλ θα απελευθερωθούν σύντομα και ότι οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις θα αποσύρουν τα στρατεύματα σε μια συμφωνημένη γραμμή που άρχισαν ήδη να κάνουν. Το Ισραήλ και η Χαμάς συμφώνησαν την πρώτη φάση του σχεδίου του Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ για τη Γάζα. Μια συμφωνία για κατάπαυση του πυρός και απελευθέρωση ομήρων που θα μπορούσε να αποτελέσει το πρώτο βήμα προς το τερματισμό μιας διετούς σύγκρουσης που έχει ταρακουνήσει τη Μέση Ανατολή. Η συμφωνία για το αρχικό στάδιο του πλαισίου των 20 και πλέον σημείων του Τραμπ προέκυψε από έμεσες συνομιλίες στην Αίγυπτο, μια ημέρα μετά τη δεύτερη επέτειο της επίθεσης της Χαμάς στο Ισραήλ, η οποία πυροδότησε την επίθεση του Ισραήλ στη Γάζα. Ο Τραμπ ανακοίνωσε ότι τόσο το Ισραήλ όσο και η Χαμάς είχαν υπογράψει την πρώτη φάση του σχεδίου και αυτό θα φέρει την απελευθέρωση όλων των ομήρων ζωντανών και νεκρών πολύ σύντομα και την απόσυρση των Ισραηλινών στρατευμάτων, όπως είπαμε, στη λεγόμενη κίτρινη γραμμή στη Γάζα. Σύμφωνα με ανώτερη Ισραηλινή πηγή, η ασφαλεία αυτού είναι ένα όριο για μια αρχική Ισραηλινή αποχώρηση βάσει του σχεδίου Τραμπ. Η Χαμάς επιβεβαίωσε ότι κατέληξε συμφωνία για το τερματισμό της σύγκρουσης, η οποία περιλαμβάνει την απόσυρση του Ισραήλ από τη Γάζα και την ανταλλαγή ομήρων κρατουμένων, αλλά η ομάδα κάλεσε τον Τραμπ και τα κράτη εγγυητές να διασφαλίσουν ότι το Ισραήλ θα εφαρμόσει πλήρως την εκεχηρία. Παρά τις ελπίδες που έχουν δημιουργηθεί για το τερματισμό της σύγκρουσης, δεν έχουν ακόμη διευκρινιστεί κρίσιμες λεπτομέρειες. Σε αυτές περιλαμβάνονται ο χρόνος, μια μεταπολεμική διοίκηση για τη λωρίδα της Γάζας και η τύχη της Χαμάς. Η Χαμάς πρόκειται να απελευθερώσει τους 20 ζωντανούς ομήρους μαζί και μέσα σε 70 ώρες μετά την έναρξη της εκεχηρίας, ανέφεραν οι πηγές. Ένας Ισραηλινός αξιωματούχος δήλωσε ότι οι όμηροι θα μπορούσαν να απελευθερωθούν μέχρι τη Τρίτη. Παλαιστινιακές πηγές ανέφεραν ότι τα σώματα των νεκρών ομήρων θα απελευθερωθούν σταδιακά καθώς ο Ισραηλινός στρατός αποσύρεται. Ο Γκάλ Χίρς, συντονιστής ομήρων του Ισραήλ, δήλωσε ότι θα συσταθεί μια διεθνής δύναμη για να βοηθήσει στην έβρεση τυχόν νεκρών ομήρων που η Χαμάς δεν μπορεί να εντοπίσει. Το Ισραήλ αναμένεται να απελευθερώσει περίπου 2.000 Παλαιστίνιους κρατούμενους, συμπεριλαμβανομένων πάνω από 200 που εκτείουν ποινές ισόβιας κάθυρξης, ανέφεραν οι Παλαιστινιακές πηγές. Ο Νετανιάχου, που έχει προτείνει επίσημα την υποψηφιότητα του Αμερικανού Πρόεδρου για το βραβείο Νόμπελ Ειρήνης, που πέρασε η προθεσμία για αυτή τη χρονιά, έχει προσκαλέσει τον Τραμπ να απευθυνθεί στο Κοινοβούλιο του Ισραήλ και ο Τραμπ δήλωσε ότι θα ήταν πρόθυμος να το κάνει και αναμένεται να πάει εκεί τη Δευτέρα. Η επόμενη φάση του σχεδίου του Τραμπ προβλέπει ένα διεθνές όργανο, το Συμβούλιο Ειρήνης, όπως θα αποκαλεστεί, που θα διαδραματίσει ρόλο στην μετασυγκρουσιακή διοίκηση της Γάζας. Σύμφωνα με το σχέδιο θα ηγείται ο Τραμπ και θα περιλαμβάνει τον πρώην Βρετανό Πρωθυπουργό Τόνι Μπλερ. Θα πετύχουμε μια ακόμη καλύτερη συμφωνία, λέει ο Κάρνι, μετά τη συνάντηση με τον Τραμπ στο Βάλ γραφείο.
Ο Πρωθυπουργός του Καναδά, Μαρκ Κάρνι, δήλωσε Τετάρτη ότι οι Καναδοί και οι Αμερικανοί αξιωματούχοι διαπραγματεύονται τους όρους μιας συμφωνίας για τους δασμούς μια ημέρα μετά τη συνάντησή του με τον πρόεδρο των ΗΠΑ για να προσπαθήσουν να τερματίσουν τον εμπορικό πόλεμο. Και ο Καναδάς θα εκφραστεί όταν οι δύο πλευρές καταλήξουν στη συμφωνία. Μιλώντας την ώρα των ερωτήσεων, ενώ αντιμετώπισε αιχμηρές ερωτήσεις από την αντιπολίτευση σχετικά με το τι πέτυχε από τη συνάντησή του στο Βάλ γραφείο με τον πρόεδρο Τραμπ, ο Κάρνι είπε ότι ο Καναδάς έχει ήδη την καλύτερη συμφωνία με τους Αμερικανούς. Τα περισσότερα προϊόντα εξακολουθούν να πωλούνται στις ΗΠΑ χωρίς δασμούς παρά την εμπορική δράση του Τραμπ. Και θα πετύχουμε, είπε, μια ακόμη καλύτερη συμφωνία. Εξακολουθούμε να διαπραγματευόμαστε περαιτέρω κέρδη σε σημαντικούς τομείς, δήλωσε ο Κάρνι, αφού αυτός και ο πρόεδρος είχαν αυτό που περιέγραψε ως σύνοδο γνώμης. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ Τραμπ λέει ότι η χώρα του έχει μια φυσική σύγκρουση για την ίδια επιχείρηση με το Καναδά, καθιστώντας την επίτευξη εμπορικής συμφωνίας μεταξύ των δύο γειτόνων μια περίπλοκη κατάσταση. Ο Τραμπ ρώτησε γιατί οι Καναδοί αρνούνται να ταξιδέψουν στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ο πρόεδρος Τραμπ δήλωσε επίσης ότι οι Αμερικανοί δεν θέλουν να αγοράζουν αυτοκίνητα που κατασκευάζονται στο Καναδά. Όταν ρωτήθηκε για τη μείωση των καναδικών ταξιδιών νότια των συνόρων. Κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου με τον Πρωθυπουργό, ο Μαρκ Κάρνι και ο Τραμπ πρόσθεσε ότι πιστεύει ότι το ζήτημα θα επιληθεί, καθώς υπάρχει μεγάλη αγάπη μεταξύ των δύο χωρών. Ο Υπουργός Εμπορίου του Τραμπ λαμβάνει επιθετική στάση κατά της αυτοκινητοβιομηχανίας του Οντάριο, αναφέρουν διάφορες πηγές. Ο Χάουαρντ Λάτνικ υπενήχθηκε ότι η κυβέρνηση Τραμπ επικεντρώνεται ολοένα και περισσότερο στη συναρμολόγηση οχημάτων με έδρα τις Ηνωμένες Πολιτείες, σύμφωνα με πολλαπλές πηγές που άκουσαν τη συζήτηση. Ο Υπουργός Εμπορίου των ΗΠΑ Χάουαρντ Λάτνικ έλαβε επιθετική στάση κατά του τομέα, όπως είπαμε, αυτοκινητοβιομηχανίας του Καναδά, σύμφωνα με πληροφορίες του Global News, κατά τη διάρκεια ιδιωτικής κρυφής συζήτηση σε μια σύνοδο κορυφής με επίκεντρο τη σχέση μεταξύ των δύο χωρών. Ο Λάτνικ, ο οποίος μιλούσε διαδικτυακά στη Σύνοδο Κορυφής των ΗΠΑ Καναδά, υπενήχθηκε ότι η κυβέρνηση Τραμπ επικεντρώνεται όλο ένα και περισσότερο στη συναρμολόγηση οχημάτων με έδρα τις ΗΠΑ και σύμφωνα με πολλές πηγές που άκουσαν τη συζήτηση, ο Λάτνικ, σύμφωνα με αυτές τις πηγές, υπενήχθηκε επίσης ότι ο Λευκός Οίκος έχει λάβει τη θέση πρώτα η Αμερική, δεύτερος ο Καναδάς. Ενώ μια πηγή υπενήχθηκε ότι ο Λάτνικ διατύπωσε τη θέση με θετικό τρόπο, δηλαδή ότι η καναδική οικονομία θα μπορούσε να είναι συμπληρωματική προς οι Ηνωμένες Πολιτείες. Μια άλλη πηγή το θεώρησε ως δεν υπάρχει τίποτα που μπορεί να κάνει ο Καναδάς γι' αυτό. Η περιγραφή της πηγής για το πώς ο Λάτνικ διατύπωσε τη σχέση ΗΠΑ-Καναδά αντικατοπτρίζει τις παρατηρήσεις που έχουν κάνει άλλοι σχετικά με το τι σημαίνει ότι η Αμερική πρώτα για τη χώρα μας. Ο Πρωθυπουργός του Οντάριο, Doug Ford, αντιδρώντας τις δηλώσεις του Υπουργού Εμπορίου Λάτνικ, τόνισε ότι η κυβέρνησή του δεν είναι διατεθειμένη να κάνει πίσω. «Όχι μέχρι να καταλήξουμε σε συμφωνία», είπε ο Φόρντ, προσθέτοντας ότι θέλει να συνεχίσει να χρησιμοποιεί την αγοραστική μόχλευση του LCBO για να στείλει ένα μήνυμα στους ρεπουμπλικάνους νομοθέτες που θα μπορούσαν να ασκήσουν πίεση στον Τραμπ. Ο Φόρντ άφησε επίσης να εννοηθεί ότι θα ήταν πρόθυμος να εισαγάγει νομοθεσία για να αποτρέψει την πρόσβαση των Αμερικανών στα κρίσιμα ορυκτά του Οντάριο. «Θα εισάγω νομοθεσία αν θέλει να καταστρέψει τον αυτοκινητοβιομηχανικό μας τομέα και να καταστρέψει το χαλιβουργικό μας τομέα και για το Κεμπέκ, τον τομέα του αλουμινίου
δεν θα υπάρξει ούτε ένας κόκκος κρίσιμων ορυκτών που θα πηγαίνει νότια των συνόρων, τόνισε ο Φόρντ. Δεν θα υπάρξει ούτε μία ουγγιά ενέργειας που προέρχεται από το Οντάριο, γιατί ξέρετε τι θα κάνω. Θα χρησιμοποιήσω αυτή τη φθηνή ενέργεια που πουλάμε στους Αμερικανούς φίλους μας για να πουλήσω προϊόντα σε όλο το κόσμο, κατέληξε ο κύριος Φόρντ. Η πρωθυπουργός της Αλμπέρτα, Ντανιέλ Σμιθ, μαλακώνει ένα τελεσίγραφο που είχε δώσει στον πρωθυπουργό Μαρκ Κάρνι πριν από αρκετούς μήνες, λέγοντας τώρα ότι ελπίζει να διαπραγματευτεί μια επίλυση των 9 ομοσπονδιακών νόμων που, όπως λέει, στραγγαλίζουν το τομέα πετρελαίου και φυσικού αερίου της Αλμπέρτα μέχρι το Grey Cup. Μπορώ να σας πω ότι ελπίζουμε να έχουμε κάποιο είδος συμφωνίας με το Πρωθυπουργό έως το Grey Cup, όπου θα δίνει μια σαφή ένδειξη ότι είναι έτοιμος να αντιμετωπίσει τους 9 νόμους που έχουν δημιουργήσει ένα επενδυτικό κλίμα εχθρικό προς τις ιδιωτικές επενδύσεις, δήλωσε η Σμιθ σε δημοσιογράφους στην Οτάβα την Τρίτη. Ο Πρωθυπουργός Μαρκ Κάρνι ανακοίνωσε στο Καναδικό Κοινοβούλιο 2 μέτρα που είχε υποσχεθεί προεκλογικά. Το πρώτο είναι στο εξής: το πρόγραμμα επισήτησης παιδιών στα σχολεία θα είναι σε μόνιμη βάση, όχι προσωρινή, για όλη τη χώρα και το πρόγραμμα αυτό λύγει. Και δεύτερον, από το Γενάρη του 2026 η Υπηρεσία Φορολόγησης του Καναδά, CRA, αυτομάτως θα υποβάλει τις φορολογικές δηλώσεις για πάνω από 5 εκατομμύρια Καναδούς με χαμηλό εισόδημα. Ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης των συντηρητικών, Πιέρ Πολιέβρ, δήλωσε αυτά τα μέτρα θα βοηθήσουν. Αλλά αυτό που χρειάζεται η χώρα είναι ένα ισολογισμένο οικονομικά κράτος που δεν ξοδεύει πάνω από ό,τι εισπράττει, όπως η κυβέρνηση Κάρνι, και που μπορεί να δημιουργεί μόνιμες και υψηλά αμοιβόμενες θέσεις εργασίας και όχι προγράμματα μπαλώματος. Ο οικονομικός προϋπολογισμός της κυβέρνησης των Φιλελεύθερων αναμένεται να κατατεθεί τον επόμενο μήνα στις 4 Νοεμβρίου. Αυξάνονται οι πιέσεις για να βρεθεί μία οδός προς τον τερματισμό της πανεθνικής απεργίας των εργαζομένων των καναδικών ταχυδρομείων σχεδόν 2 εβδομάδες μετά την έναρξή της, καθώς το Συνδικάτο ετοιμαζόταν να συναντηθεί με ομοσπονδιακούς αξιωματούχους τη Τετάρτη. Η Καναδική Ένωση Ταχυδρομικών Εργαζομένων δήλωσε ότι θα συναντηθεί την επόμενη Τετάρτη με τον Joel Lightbound, τον υπουργό που επιβλέπει τα καναδικά ταχυδρομεία, και ανακοίνωσε τις αλλαγές που πυροδότησαν την απεργία. Οι εργαζόμενοι της CAPW κατέβηκαν στις γραμμές πικετοφορίας ώρες μετά την ανακοίνωση του Lightbound, λέγοντας ότι οι προτινόμενες αλλαγές συμπεριλαμβανομένης της σταδιακής κατάργησης της παράδοσης από πόρτα σε πόρτα και του κλεισίματος ορισμένων ταχυδρομείων που θεωρούνται περιττά θα καταστρέψουν τη ταχυδρομική υπηρεσία και θα οδηγήσουν, όπως είπαν, σε απολύσεις. Το Συνδικάτο της Canada Post επικρίνει την παρουσίαση νέων προσφορών συμβάσεων την περασμένη εβδομάδα, τις οποίες το CAPW χαρακτήρισε ακόμα χειρότερες από τις προτάσεις της εταιρείας τον Μάιο, οι οποίες απορρίφθηκαν συντριπτικά από τους εργαζόμενους αυτό το καλοκαίρι. Και ξαφνικά από τώρα, το περασμένο Σάββατο, το Συνδικάτο της Canada Post μεταβαίνει από πανεθνικές σε εναλλασσόμενες απεργίες, οι οποίες θα επαναφέρουν την αλληλογραφία και τα δέματα στη διακίνηση αναπεριοχή που δεν γίνεται απεργία. Ο Πρωθυπουργός του Οντάριο, Doug Ford, απάντησε σε επιστολή περισσότερων από 20 δημάρχων του Οντάριο, οι οποίοι ζητούσαν να διασωθούν οι αυτόματες κάμερες ταχύτητας της επαρχίας, λέγοντάς τους ότι η απάντηση είναι όχι. Το μόνο πράγμα στο οποίο οι κάμερες ταχύτητας των Δήμων είναι 100% αποτελεσματικές είναι να αφαιρούν χρήματα από τους εργατικούς ανθρώπους, έγραψε ο Πρωθυπουργός στην επιστολή του προς τους δημάρχους του Μπράμπτον και του Μπέρλιγκτον.
είπε ότι μόνο 37 δήμοι σε όλη την επαρχία χρησιμοποιούσαν το πρόγραμμα, το οποίο, όπως είπε, είχε αποφέρει εκατομμύρια σε έσοδα. Προφανώς, αν ο σκοπός των καμερών ταχύτητας είναι να επιβραδύνουν τους οδηγούς, αποτυχάνουν παταγωδώς, έγραψε ο Φόρντ. Είναι απλώς και μόνο αρπαγές χρημάτων. Εξάλλου, κυβερνητικό όχημα της κυβέρνησης Φόρντ καταγράφηκε να οδηγεί με ταχύτητα ακροβατικών επιδείξεων στους αυτοκινητόδρομους του Οντέριο. Τουλάχιστον ένα όχημα που είχε ανατεθεί από το Υπουργικό Συμβούλιο καταγράφηκε να οδηγεί με ταχύτητα άνω των 50 χιλιόμετρων την ώρα πάνω από το όριο ταχύτητας. Πολλές φορές τα τελευταία 3 χρόνια, σύμφωνα με έγγραφα. Οι καναδικές υπηρεσίες υγείας παρακολουθούν στενά τα δεδομένα για το στέλεχος XFG του ιού με το παρατσούκλι Στράτους που ευθύνεται επί του παρόντος για την πλειονότητα των κρουσμάτων COVID στο Ηνωμένο Βασίλειο. Με το χειμώνα να πλησιάζει γρήγορα, πολλοί από εμάς έχουμε ήδη εμφανίσει καταρροή, ξηρό, βήχα και πυρετό. Αυτή τη στιγμή οι πιθανότητες είναι ότι αυτά τα συμπτώματα προκαλούνται από την COVID, με τα επίπεδα του ιού που προκαλεί πανδημία να είναι από τα υψηλότερα που έχουν υπάρξει όλο το χρόνο. Τα ποσοστά μόλυνσης αυξάνονται πάντα για έναν από τους 3 λόγους, λέει ο Πολ Χάντερ, καθηγητής ιατρικής στο Πανεπιστήμιο της Ανατολικής Αγγλίας. Είτε επειδή η ανοσία στον COVID στον πληθυσμό έχει μειωθεί, είτε επειδή εξαπλώνεται μια νέα και πιο μολυσματική παραλλαγή, είτε επειδή η συμπεριφορά έχει αλλάξει με τρόπο που αυξάνει το κίνδυνο έκθεση στον ιό, εξηγεί. Και οι 3 παράγοντες παίζουν ρόλο σε κάποιο βαθμό. Οι καναδικές υπηρεσίες υγείας συνιστούν τον εμβολιασμό για τη νέα παραλλαγή του COVID, ειδικά για τους ευάλωτους Καναδούς. Ένας άντρας από το Ανατολικό Οντέριο είναι πλέον πλουσιότερος κατά $75 εκατομμύρια αφού κέρδισε το δεύτερο μεγαλύτερο jackpot της Lotto Max στην ιστορία του Καναδά, αναφέρει η OLG. Ο David Hatt από το Kingston του Οντάριο, πατέρας 2 παιδιών, κέρδισε την κλήρωση της 19ης Αυγούστου και είχε το μοναδικό νικητήριο λαχείο για αυτό το jackpot. Η OLG είπε ότι ο Hatt έμαθε ότι ήταν ο νικητής την επόμενη μέρα, ενώ έλεγχε την εφαρμογή OLG καθώς περίμενε σε μια ουρά drive-thru για το πρωινό του καφέ. Το βράδυ πριν από την κλήρωση, καθώς περνούσα από το βυζινάδικο όπου συνήθως παίρνουν τα λαχεία μου, κάτι μου είπε να αγοράσω ένα λαχείο, οπότε πήρα ένα Lotto Max Quick Pick και δεν το σκέφτηκα πια, είπε ο Hatt στην OLG. Και είπε ότι αρχικά νόμιζε ότι κέρδισε $75,000. Το θεώρησα φοβερό. Μόνο όταν το κοίταξα πιο προσεκτικά παρατήρησα ότι υπήρχαν πολύ περισσότερα μηδενικά. Όσον αφορά το τι θα κάνει ο Hatt με τα χρήματα, η OLG είπε ότι ο Hatt έχει μερικές ιδέες συμπεριλαμβανομένης της αγοράς ενός σπιτιού των ονείρων του για την οικογένειά του. Πάντα είχαμε το όνειρο να αποκτήσουμε αυτό το ξεχωριστό ακίνητο ή αυτό το ξεχωριστό σπίτι και ήταν απλώς αυτό, ένα όνειρο. Η σύζυγός μου και εγώ μιλάμε συνέχεια γι' αυτό, αλλά πριν δεν ήταν οικονομικά προσιτό. Τώρα αυτό το όνειρο θα γίνει πραγματικότητα, δήλωσε ο Hatt. Τι κάνουν μερικά μηδενικά όταν έχουν και ένα ψηφίο μπροστά. Την 5η το βράδυ, 2 Οκτωβρίου, 11 άρχοντες του Οικουμενικού Πατριαρχείου από την ευρύτερη περιοχή Τορόντο συναντήθηκαν στο γνωστό εστιατόριο του Τορόντο Φλόγα για μια όμορφη κοινωνική εκδήλωση και ευκαιρία ανταλλαγής πληροφοριών σχετικά με τη Μητέρα Εκκλησία της Κωνσταντινούπολης. Η εκδήλωση οργανώθηκε με πρωτοβουλία και φιλοξενία του άρχοντα δικαιοφύλακα Γεωργίου Ράιου και της συζύγους του Μαρίας, ιδιοκτήτες του εστιατορίου Φλόγα και ευεργέτες της Εκκλησίας στο Καναδά. Μαζί με τους άρχοντες και τις συζύγους τους παρόντες ήταν και ο Σεβασμιότατος Αρχιεπίσκοπος Σωτήριος, ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Αθηναγόρας και ο πατήρ Ευάγγελος Αθανασούλας. Μετά την υποδοχή και το υπέροχο δείπνο μίλησαν ο άρχον Γεώργιος Ράιος και ο άρχον
Άριος Ευάγγελος Σωτηρόπουλος, πρόεδρος των αρχόντων του Οικουμενικού Πατριαρχείου στο Καναδά, και ευχαρίστησαν όλους για την παρουσία τους. Στη συνέχεια ο Σεβασμιότατος μίλησε προς τους άρχοντες και τους καλεσμένους, τονίζοντας το εκκλησιαστικό θέμα της χρονιάς για την Αρχιεπισκοπή, που είναι μνημονευτέων Θεού μάλλον ή αναπνευστέων. Υπογράμμισε επίσης το σημαντικό ρόλο των αρχόντων στη προώθηση και προστασία του Σεπτού Οικουμενικού Πατριαρχείου μας. Η Ιερά Αρχιεπισκοπή Καναδά και το Διοικητικό Συμβούλιο εκφράζουν τις θερμές τους ευχαριστίες στον Άρχοντα Γεώργιο και Μαρία Ραΐου για την οργάνωση και τη φιλοξενία της εκδήλωσης. Την πρώτη του επίσκεψη ως Προέδρου στην έδρα του Καναδικού Τάγματος της ΑΧΕΠΑ πραγματοποίησε ο κ. Αναστάσιος Μούσας στην πρωτεύουσα του Καναδά. Είχα μία υπέροχη επίσκεψη και κατά τη διάρκεια της παραμονής μου συναντήθηκα με την αυτού εξοχότητα Εκατερίνη Δημάκη, πρέσβυρα της Ελλάδας του Καναδά, τον Μάρκο Τριπολιτάκη, αναπληρωτή επικεφαλής της Ελληνικής Αποστολής, τον αδελφό στην ΑΧΕΠΑ Νίκ Παντιέρα, κυβερνήτη της περιφέρειας 23 της ΑΧΕΠΑ Μπίβερ, τον αδελφό Μπιλ Σιούλα, αντιπρόεδρο επικοινωνίας, και την Μία Τρέμπλι, συντονίστρια γραφείου και επικοινωνίας του τμήματος της Οτάβας. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος και ανυπομονώ για μια σπουδαία και παραγωγική χρονιά για το καλό του τάγματος, δήλωσε ο κ. Μούσας. Η αποστολή της ΑΧΕΠΑ, σύμφωνα με το ιδρυτικό της καταστατικό, είναι η υπεράσπιση του ελληνισμού και η προώθηση των αρχαίων ελληνικών ιδανικών, της εκπαίδευσης, της φιλανθρωπίας, της πολιτικής ευθύνης, της οικογενειακής και ατομικής αριστείας μέσω της κοινοφελούς εργασίας και του εθελοντισμού. Η ελληνική κοινότητα Τορόντο εξέδωσε ανακοίνωση για ανοιχτές υποψηφιότητες για την ανάδειξη νέου Διοικητικού Συμβουλίου στις επόμενες εκλογές. Η ανακοίνωση, που απευθύνεται στα μέλη της κοινότητας, μεταξύ άλλων αναφέρει και τα εξής. Αγαπητά μέλη, προθεσμία υποβολής υποψηφιότητων είναι το Σάββατο, 25 Οκτωβρίου στις 6 το απόγευμα. Η τοποθεσία πρέπει να υποβάλλετε την αίτησή σας στο γραφείο της ελληνικής κοινότητας του Τορόντο 30 Thorncliffe Park Drive στο Τορόντο. Ώρες γραφείου καθημερινά από 9 το πρωί μέχρι τις 5 το απόγευμα. Τα Σάββατα από 9 το πρωί έως τη 1 το μεσημέρι και το Σάββατο 25 Οκτωβρίου από 9 έως και 6 το απόγευμα. Οι απαιτήσεις είναι συμπληρωμένη αίτηση υποψηφιότητας, τρέχουσα έγκριση ελέγχου ευάλωτου τομέα, μη επιστρέψιμο τέλος υποψηφιότητας των $50, επιλεξιμότητα. Οι επιλέξιμοι υποψήφοι πρέπει να προταθούν από 2 τουλάχιστον κανονικά μέλη της ελληνικής κοινότητας του Τορόντο. Ελλειπείς ή και εκπρόθεσμες υποβολές δεν θα γίνονται δεκτές. Δεν θα γίνονται εξαιρέσεις. Η ημερομηνία εκλογές για ανάδειξη νέου Διοικητικού Συμβουλίου θα διεξαχθούν την Κυριακή 23 Νοεμβρίου. Και τέλος, η Παμακεδονική Ομοσπονδία Καναδά τιμά την ιστορία και την παράδοση. Κάθε Οκτώβριο η Παμακεδονική Ομοσπονδία του Καναδά αναδεικνύει για άλλη μια χρονιά τον Μακεδονικό Μήνα με μια σειρά ξεχωριστών εκδηλώσεων στο Τορόντο, στο κέντρο της κυρίως, τιμώντας την ιστορική κληρονομιά της Μακεδονίας και την προσφορά της στον ελληνισμό. Οι φετινές εκδηλώσεις είναι μια μοναδική ευκαιρία για την ομογένεια να συνδεθεί με τις ρίζες της, να ενημερωθεί για σημαντικά ιστορικά ζητήματα και να τιμήσει τους ήρωες και τις ηρωίδες της Μακεδονίας. Για το πρόγραμμα των εκδηλώσεων, που αρχίζουν από την Κυριακή 10 Οκτωβρίου μέχρι την Κυριακή 2 Νοεμβρίου, θα αποταθείτε στο τηλέφωνο εργασίας του Προέδρου Γεωργίου Δημητρακόπουλου στο 416 461 24 25, 416 461 24 25. Τη βδομάδα αυτή θα έχετε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε στην Γκρέκα TV και στη σελίδα της στο Facebook τις εκδηλώσεις που πραγματοποιήθηκαν στο Τορόντο
επευκαιρία του Ελληνικού Καναδικού Κινηματογραφικού Φεστιβάλ. Συμπεριλαμβάνονται και οι αποκλειστικές συνεντεύξεις στην Γκρέκα TV με την κυρία Βάσο Καζαντζίδη και τον ηθοποιό, σεναριογράφο και σκηνοθέτη Ρένο Χαραλαμπίδη. Παρακολουθήστε τις εκδηλώσεις και προβολές των ταινιών που συνεχίζονται μέχρι τις 26 Οκτωβρίου στη δική σας πόλη. Πληροφορίες στην ιστοσελίδα www.gift.ca. Φίλοι της Γκρέκα TV, θα είμαι στην ευχάριστη θέση πολύ σύντομα να ανακοινώσω πολύ αξιόλογες πρωτοβουλίες που θα αρχίσουν στην Γκρέκα TV από τον Νοέμβριο. Σας υπενθυμίζουμε με παράκληση να διαδίδετε στους γνωστούς και φίλους σας να επισκέπτονται στην ιστοσελίδα της Γκρέκα TV, όπου χωρίς εγγραφή με ένα απλό κλικ πατάτε στο Watch Live και απολαμβάνετε το πλούσιο και ποικίλο πρόγραμμα της Γκρέκα TV με ειδήσεις από την Ελλάδα, μουσικά προγράμματα, αξιόλογες δημοσιογραφικές αναλύσεις για ελληνικά και παγκόσμια επίκαιρα θέματα και γεγονότα από όλη την ομογένεια. Κατεβάστε την εφαρμογή μας που θα γίνει σε λίγο πολύ πιο εύκολη από την ιστοσελίδα μας με ένα κλικ στο Γκρέκα App για Android συσκευές. Στην πλήρη εφαρμογή μας με οδηγίες πρόσβασης για διάφορες συσκευές στην ιστοσελίδα μας μπορείτε να απολαμβάνετε προσωρινά το κανάλι της Κύπρου Ρίξατ μαζί με τα 2 ραδιόφωνά του, το κανάλι της Εκκλησίας από την Ελλάδα, το κανάλι Βουλή-Σατ και το κανάλι Βεργίνα, καθώς επίσης και το ραδιόφωνο της παροικίας Αγάθος Radio, CHIR, και όλα αυτά εντελώς δωρεάν. Και σε λίγο όλα αυτά θα τα κατεβάζετε και θα τα βλέπετε πάρα πολύ εύκολα. Σας παρακαλούμε δεν να στηρίξετε τις επιχειρήσεις που διαφημίζονται στα προγράμματά μας, γιατί έτσι μόνο θα μπορούμε να συνεχίσουμε να μεταδίδουμε το κανάλι μας δωρεάν, αλλά ταυτόχρονα έτσι εξασφαλίζουμε μαζί και τη διατήρηση της ελληνικής κληρονομιάς μας για τις μελλοντικές γενιές της ομογένειας. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου αυτή την ώρα, από όπου και αν μας παρακολουθείτε. Μέχρι την άλλη φορά, να είστε πάντα καλά. Οι ειδήσεις που ακούσαμε ήταν μια προσφορά των αντιπροσωπιών αυτοκινήτων GM Blue Vavaroutsou, Eastside και Old Mill.